Γεια σας φίλοι των ανιχνευτών μετάλλων και της έρευνας. Στο σημερινό επεισόδιο Q&A θα μιλήσουμε για μία ερώτηση την οποία τη δεχόμαστε σχεδόν σε καθημερινή βάση. Ενδιαφερόμενοι μας καλούν και ζητάνε έναν σύγχρονο ανιχνευτή ικανό να δουλέψει μέσα στον εσωτερικό χώρο, δηλαδή στα σπίτια και στα διαμερίσματά μας. Επίσης θα μιλήσουμε και για κάποιον αστικό μύθο, τον οποίο μας τον αναφέρουν τόσο ενδιαφερόμενοι προς αγορά του ανιχνευτή, όσο και άσχετοι με το που ακούν τη λέξη ανιχνευτής μετάλλων. Ότι δήθεν δηλαδή οι διαρρήκτες, οι κλέφτες εξοπλίζονται με σύγχρονους ανιχνευτές μετάλλων και μπαίνουν μέσα στα σπίτια, βρίσκουν κοσμήματα, χρυσές λίρες, ακόμα και χαρτονομίσματα. Φυσικά η απάντησή μας και στις δύο περιπτώσεις είναι πως δεν υπάρχει ανιχνευτής μετάλλων ικανός να δουλέψει μέσα σε ένα σύγχρονο σπίτι, σε ένα διαμέρισμα. Και ο λόγος είναι πως οι ανιχνευτές μετάλλων μπορούν να κάνουν απόρριψη ενός άχρηστου αντικειμένου, παράδειγμα ενός σιδερένιου αντικειμένου, αλλά δεν μπορούν να δουλέψουν, δεν μπορούν να απορρίψουν την μεγάλη μεταλλική επιφάνεια. Και μιλάω για το πλέγμα το οποίο βρίσκεται μέσα στον μπετό. Στο σημερινό Q&A όμως θα καταρρίψουμε αυτόν τον μύθο ότι δεν υπάρχει ανιχνευτής μετάλλων ικανός να δουλέψει και να βρει στόχους από ευγενή μέταλλα μέσα σε ένα σύγχρονο σπίτι. Θα κάνουμε κάποια πειράματα χρησιμοποιώντας τον καλύτερο ανιχνευτή μετάλλων της αγοράς, το Expideus 2. Αυτό το μηχάνημα είναι πολύ ευέλικτο για να λύσει οποιοδήποτε πρόβλημα ταλανίζει τους άλλους ανιχνευτές μετάλλων. Ο λόγος είναι ότι έχει πλήρης παραμετροποίηση μέσα στο μενού, έχει ρυθμίσεις οι οποίες μας επιτρέπουν να λύσουμε οποιοδήποτε πρόβλημα και έχει μια μεγάλη γκάμα ποινίων και διαφόρων άλλων αξεσουάρ, τα οποία δουλεύουν το καθένα και σε συγκεκριμένο χώρο, σε συγκεκριμένο περιβάλλον. Αυτός είναι ο πιο ευέλικτος ανιχνευτής μετάλλων της αγοράς, για παράδειγμα ικανός να δουλέψει από 20 μέτρα κατάδυση μέσα στη θάλασσα έως και τα 5 μέτρα βάθος στο βουνό, χρησιμοποιώντας και το αντίστοιχο ποινίο που ονομάζεται Extreme Hunter. Μιλώντας για την απόρριψη, σε ένα παλιότερο επεισόδιο Q&A σας είχαμε δείξει τις ρυθμίσεις για να απορρίψετε άχρηστα αντικείμενα στο μενού του ανιχνευτή. Εκεί εξηγήσαμε, απομυθοποιήσαμε το μενού, δείξαμε τι σημαίνει ο διαχωρισμός, τι σημαίνει ο ήχος σιδήρου, τι σημαίνει ο σιγαστήρας και τα πόματα μέσα στο μενού, ούτως ώστε να βγείτε για έρευνα σε μια περιοχή η οποία είναι μολυσμένη, στην οποία δεν μπορείτε να δουλέψετε με κάποιον κοινό ανιχνευτή, γιατί έχετε πάρα πολλά ψεύτικα σήματα. Να χρησιμοποιήσετε αυτές τις ρυθμίσεις στο μενού του Expideus 2 και να δουλέψετε απροβλημάτιστα, να απορρίψετε άχρηστους στόχους και να βρείτε ευγενή μέταλλα. Αυτό το επεισόδιο Q&A, το παλαιότερο, περνάει τώρα από τις οθόνες σας. Σήμερα όμως θα κάνουμε ένα εντελώς διαφορετικό πείραμα. Δεν θα απορρίψουμε μεμονωμένα μεταλλικά αντικείμενα, θα απορρίψουμε την μεγάλη επιφάνεια η οποία βρίσκεται μέσα στον μπετό και θα κάνουμε δοκιμές αν μπορούμε κατόπιν με αυτές τις ρυθμίσεις να βρούμε ένα χρυσό αντικείμενο, μία λίρα, πολύτιμους στόχους. Στο σημερινό πείραμα θα κάνουμε μία σύγκριση μεταξύ ποινίων διαφορετικών μεγεθών, διαφορετικών συχνοτήτων και εντελώς διαφορετικής φιλοσοφίας. Θα κάνουμε σύγκριση του γνωστού και καταξιωμένου μεγάλου δίσκου 34x28, τον οποίο τον έχετε δει να κάνει καταπληκτική δουλειά για βάθος σε όλα τα δοκιμαστήρια της Ελλάδας. Εκεί έχουμε πιάσει μεγάλους στόχους όπως για παράδειγμα κυβότιο υπερομαχικών στο 1,5 μέτρο. Αυτός ο δίσκος είναι ασύγκριτος σε βάθος, χρησιμοποιώντας το πρόγραμμα 16, το οποίο εμείς περνάμε για όλους τους πελάτες μας, ούτως ώστε από την πρώτη μέρα όλοι οι ερευνητές να έχουν το μεγαλύτερο βάθος, να βγάλουν δηλαδή την full απόδοση του ανιχνευτή
στο έδαφος, για κυνήγι μεγάλων αντικειμένων, για κυνήγι αποκρύψεων. Η σύγκριση αυτού του δίσκου θα γίνει με το νεότερο δίσκο στην γκάμα της XP, τον δίσκο HF2, ο οποίος είναι υπερυψηλών συχνοτήτων. Ο FMF φτάνει μέχρι τα 45 kHz, ενώ ο HF2 μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 120. Με βάση αυτό το χαρακτηριστικό, το μηχάνημα μπορεί να δουλέψει σε μολυσμένες περιοχές, οι οποίες είναι, για παράδειγμα, δύσκολο μετάλλευμα του εδάφους, σιδηρομετάλλευμα ή πολλά σιδερένια σκουπίδια. Να δουλέψει απροβλημάτιστα και να μπορέσει μέσα σε αυτά τα ανακατεμένα άχρηστα σήματα να χτυπήσει ένα νόμισμα ή διάφορους ευγενείς στόχους μεγαλύτερου μεγέθους. Μέχρι στιγμής, για το νέο δίσκο HF έχουμε κάνει 2 παρουσιάσεις Q&A. Στο πρώτο δείξαμε ότι μπορεί να κάνει ανίχνευση αποδοτικά για μικρές, λεπτές, χρυσές και πλατινένιες αλυσίδες, τις οποίες δεν χτυπάνε άλλοι ανιχνευτές μετάλλων στην αγορά. Επίσης, κάναμε και μια άλλη σύγκριση του HF2 με τον FMF 3428 και σας δείξαμε ότι μπορεί να εντοπίσει αυτούς τους δύσκολους κρυμμένους στόχους. Μικρά και λεπτά κοσμήματα τα οποία είναι θαμμένα όρθια, για παράδειγμα, μέσα σε μαύρη άμμο από τη Σαντορίνη, όπως θυμάστε, και κάτω από σιδερένιες πρόκες. Εκεί, στις ικανότητες δηλαδή, ο HF2 πάει πολύ καλύτερα, ενώ ο δίσκος FMF 3428 πάει καλύτερα στην απόδοση, στο βάθος. Για να εκμεταλλευτούμε στο μέγιστο τις ικανότητες του νέου δίσκου HF2, έχουμε φτιάξει στο μενού του ανιχνευτή το πρόγραμμα με την ονομασία Beto. Αυτό θα χρησιμοποιήσουμε μέσα εδώ σήμερα. Και για όσους πελάτες μας προμηθεύονται το δίσκο HF2, αυτό το πρόγραμμα θα έρχεται δωρεάν. Όπως έρχονται τα προγράμματα 15 με τον παλμογράφο και 16 για έρευνα μεγάλων αντικειμένων σε βάθος. Για να ξεκινήσουμε. Βλέπουμε ότι συνδέεται με το δίσκο ασύρματα, ο μόνος ασύρματος ανιχνευτής στην αγορά. Επιλέγω το ηχείο για να το ακούμε όλοι και ξεκινάει στο πρόγραμμα 17 με την ονομασία Beto. Ο μεγάλος ο δίσκος στον εσωτερικό χώρο δέχεται κάποιες παρεμβολές συχνοτήτων, όπως εδώ βλέπετε, από σταθμούς πύργους υψηλής τάσεως, κεραίες κινητής τηλεφωνίας. Έχει κάποια παράσιτα τα οποία βλέπετε εδώ. Παρ' όλα αυτά δεν περνάνε στο ηχητικό σκέλος, γιατί έχουμε κάνει απορρίψεις. Χρησιμοποιούμε εδώ το πρόγραμμα με την ονομασία Beto, όπως βλέπετε. Είναι το πρόγραμμα 17. Το στοίχημα είναι ότι θα πρέπει να βάλω το δίσκο κάτω στο πάτωμα και να μην ακούω ψεύτικα σήματα. Για να δούμε. Έχουμε κάποια σπαστά ηχητικά σήματα. Αυτό δεν μας επιτρέπει να κάνουμε την έρευνά μας απροβλημάτιστα, όπως ακούτε. Και τώρα θα προχωρήσω να κάνω την αλλαγή από τον ένα δίσκο στον άλλον. Επιλογές. Πάμε στο μενού των δίσκων. Επιλογή. Και από το δίσκο 1 πηγαίνουμε στο δίσκο 2. Αυτό είναι όλο. Βλέπουμε ότι ανάβει και το LED, το οποίο μας δείχνει ότι γίνεται σύνδεση ασύρματα μεταξύ του δίσκου και του τηλεχειριστηρίου. Ο δίσκος HF2 έχει ξεκινήσει και όπως θα παρατηρήσουμε εδώ στην οθόνη του ανιχνευτή, δεν έχουμε παρεμβολές, δεν βλέπουμε δηλαδή νούμερα χωρίς λόγο. Και το στοίχημα είναι να βάλουμε αυτό το δίσκο κάτω στο πάτωμα και να μην μας βγάζει παράσιτα. Ακούστε και δείτε το.
Η διαφορά είναι φοβερή, είναι κάτι το αισθητό. Έχουμε απορρίψει το μεταλλικό πλέγμα στον μπετό και μπορούμε να κάνουμε την έρευνά μας απροβλημάτιστα. Να και μία ερώτηση για όσους φίλους μας παρακολουθούν τώρα. Εσάς, ο δικός σας ανιχνευτής μπορεί να ρυθμιστεί στο πλέγμα του μπετό και να δουλεύει χωρίς παράσιτα? Δεν μας φτάνει μόνο να κάνουμε απόρριψη στον μπετό, θα πρέπει να μπορούμε παράλληλα να εντοπίζουμε ευγενές μέταλλο. Και έχω μία χρυσή λίρα. Θα κάνω πρώτα τη δοκιμή με το μεγάλο δίσκο FMF 3428. Μπορεί να τη χτυπήσει με τις ρυθμίσεις τις οποίες έχουμε περάσει στο μενού, με το πρόγραμμα μπετό, αλλά θα πρέπει να μπορεί να τη χτυπήσει αποδοτικά, επαναλαμβανόμενα, εάν βρίσκεται επάνω εδώ στο πάτωμα. Για να δούμε. Βέβαια, έχω αυτά τα παράσιτα. Δεν είναι τόσο ξεκάθαρο. Έχει σήμα και πάνω στο χρυσό αντικείμενο. Αλλά είναι κάτι το οποίο θα μας μπέρδευε. Δεν είναι ξεκάθαρο δηλαδή το που θα σκάψουμε. Προχωράω και κάνω την αλλαγή από τον ένα δίσκο στον άλλον για να κάνουμε και τη σύγκρισή μας. Ο δίσκος HF2 ξεκινάει, γίνεται η ασύρματη σύνδεση στο πρόγραμμα 17 μπετό, όπως βλέπετε. Για να δούμε τώρα τη διαφορά. Το βλέπετε? Πάμε πάνω στη λίρα. Αυτό είναι το μόνο σταθερά επαναλαμβανόμενο σήμα το οποίο θα έχουμε και η αναγνώριση είναι σταθερή στην οθόνη. Αριθμός αναγνώρισης 80. Ενώ στο περιβάλλον έχουμε μόνο κάποια σπαστά, όμως πολύ αραιά σήματα. Και μια δεύτερη ερώτηση για τους φίλους που μας παρακολουθάνε. Ο δικός σου ανιχνευτής, αν κάνει απόρριψη στο μπετό του δαπέδου, μπορεί να εντοπίσει μια χρυσή λίρα που θα τοποθετήσει επάνω του? Για να σας ακούσω στα σχόλια. Έχουμε απορρίψει εν μέρει το μύθο ότι δεν υπάρχει σύγχρονος ανιχνευτής ικανός να κάνει απόρριψη σε οπλισμένο μπετό, ενώ ταυτόχρονα να βρίσκει ευγενή μέταλλα όπως μια χρυσή λίρα. Ο αστικός μύθος όμως με τους κλέφτες και τους ανιχνευτές συνεχίζει. Και ακούγεται ότι οι κλέφτες είναι εξοπλισμένοι με σύγχρονους ανιχνευτές, ικανούς όχι μόνο να βρούνε χρυσά κοσμήματα, λίρες, αλλά και χαρτονομίσματα. Και η ερώτησή μου είναι πώς γίνεται ένας ανιχνευτής μετάλλων να βρει χαρτονομίσματα. Και η απάντηση την οποία λαμβάνω από κάποιους οι οποίοι είναι φοβισμένοι πώς θα προστατέψουν την περιουσία τους από έναν κλέφτη εξελιγμένο με ένα σύγχρονο ανιχνευτή, είναι πως τα χαρτονομίσματα έχουν μια μεταλλική ταινία. Όντως τα χαρτονομίσματα έχουν κάποια ταινία, η οποία δεν θα έλεγα ότι είναι μεταλλική, είναι και για λόγους ασφαλείας. Αυτό το υλικό μπορεί να έχει κάποια ίχνη μετάλλου, αλλά είναι πιο λεπτό ακόμα και από αλουμινόχαρτο. Μπορεί ένας ανιχνευτής μετάλλων να εντοπίσει αυτό εδώ το υλικό? Βάσει της θεωρίας ξέρουμε ότι ένας ανιχνευτής για να πιάνει πολύ μικρά μεγέθη ευγενούς μετάλλου θα πρέπει να δουλεύει σε πολύ υψηλή συχνότητα στο μενού. Να κάνει γρήγορη ανάλυση του σήματος, να έχει τις κατάλληλες δηλαδή ρυθμίσεις για να πιάσει ψήγματα. Στο μενού του Expedeus 2 υπάρχει ένα πρόγραμμα αφιερωμένο στη χρήση για έρευνα ψηγμάτων. Είμαι εδώ με το μεγάλο δίσκο συνδεδεμένος. Μπορεί να εντοπίσει τη χρυσή λίρα
και θα προχωρήσουμε να βάλουμε το πρόγραμμα για ψήγματα για να δούμε αν μπορεί, χωρίς καμία δηλαδή διαφοροποίηση με τις εργοστασιακές παραμέτρους, να χτυπήσει και τα χαρτονομίσματα. Είμαστε στο πρόγραμμα για ψήγματα, όπως εδώ βλέπετε. Παρ' όλα αυτά, με τόσο μεγάλη ευαισθησία στο μενού του ανιχνευτή, δεν μπορεί να δουλέψει, έχει πάρα πολλά παράσιτα. Έτσι, προχωράω να κάνω αλλαγή δίσκου. Μπαίνουμε στο μενού. Στο μενού των δίσκων και από το δίσκο 1 πάμε στο δίσκο 2. Θα βάλω στην άκρη το μεγάλο δίσκο και θα συνεχίσω τη δοκιμή μου με το δίσκο HF2. Συνδέεται όπως βλέπετε. Βρισκόμαστε στο εργοστασιακό πρόγραμμα ψήγματα. Αισθητή διαφορά, ο δίσκος δουλεύει απροβλημάτιστα, δεν έχει παρεμβολές. Εγώ για να δυσκολέψω τα πράγματα θα τον τοποθετήσω σε αυτόν τον πάγκο, ο οποίος γύρω-γύρω έχει κάποιο μεταλλικό σκελετό. Μπορεί να χτυπήσει τη λύρα. Και το στοίχημα είναι αν μπορεί να χτυπήσει και τα χαρτονομίσματα. Το βλέπετε αυτό? Το χέρι μου είναι ελεύθερο από μεταλλικά αντικείμενα. Θα μπορούσε να τα χτυπήσει ακόμα και κάτω από τον πάγκο. Για να το δούμε. Απίστευτο και όμως αληθινό. Θα ήθελα κάτω στα σχόλια να μου αφήσετε την εμπειρία με το δικό σας ανιχνευτή μετάλλων. Έχει τόσο μεγάλη ευαισθησία, συχνότητα και παραμέτρους στο μενού του για να του επιτρέψουν να εντοπίζει χαρτονομίσματα, όπως κάναμε στο σημερινό πείραμα? Το συμπέρασμα είναι ότι καταρρύψαμε το μύθο σχετικά με τους ανιχνευτές μετάλλων, οι οποίοι δεν μπορούν να δουλέψουν μέσα στο σπίτι. Με το Deus 2 χρησιμοποιώντας το νέο ποινίο HF2 και τις κατάλληλες επιλογές προγράμματος ή ρυθμίσεις μέσα στο μενού, μπορούμε να δουλέψουμε μέσα στο σπίτι, μπορούμε να απορρίψουμε τον οπλισμό στον πετό, μπορούμε να χτυπήσουμε ένα νόμισμα όπως μια χρυσή λίρα και με το πρόγραμμα ψήγματα, το οποίο είναι γενικών μετάλλων, μπορούμε να πιάσουμε ακόμα και χαρτονομίσματα. Αυτή τη μαγεία της XP ο νέος δίσκος μας την προσφέρει εξαιτίας του μεγέθους του. Είναι μικρός όπως βλέπετε και το σήμα είναι πολύ συγκεντρωτικό. Η γεωμετρία του είναι double D, δύο ποινία σχήματος D όπως βλέπετε εδώ και διαγράφονται από το κέλυφος του δίσκου. Μπορεί να την επιτύχει εξαιτίας της πολύ υψηλής συχνότητας, η οποία μπορεί να φτάσει και τα 120 kHz στο μενού. Αποφθήνεται για έρευνα ψηγμάτων χρυσού, αλλά μπορεί να δουλέψει εκεί όπου ένας μεγάλος δίσκος δεν μπορεί να δουλέψει. Να μιλήσουμε αν το σημερινό πείραμα έχει κάποια πρακτική αξία. Δεν είναι δυνατό να γίνει έρευνα αποδοτικά με ανιχνευτή μετάλλων, ακόμα και με το δίσκο HF2, μέσα σε ένα σύγχρονο σπίτι. Γιατί εκτός από την ομοιόμορφη μεταλλική επιφάνεια την οποία έχει το μπετό, υπάρχουν και άλλοι δύσκολοι στόχοι από ευγενή μέταλλα, όπως είναι τα αλουμινένια κασώματα, είναι οι χαλκοσολίνες, είναι τα καλώδια ρεύματος. Αυτά είναι ευγενή μέταλλα. Δεν μπορούμε να κάνουμε απόρριψη. Αν το σημερινό βίντεο έχει πρακτική αξία, έχει πρακτική αξία γιατί τονίζει την ικανότητα του Deus 2 να μπορεί να δουλέψει εκεί που άλλοι ανιχνευτές μετάλλων αδυνατούν. Δηλαδή, όχι μόνο στον εσωτερικό χώρο όπως δείξαμε, αλλά σε περιπτώσεις όπου κάνετε έρευνα και έχει στρωθεί κάποιο μπετό για παράδειγμα που έχει μέσα πλέγμα. Μπορείτε να δουλέψετε κοντά στο μπετό και να μην λάβετε ψεύτικα σήματα. Τονίζει τη δυνατότητα του ανιχνευτή μετάλλων να ερευνήσει αυτούς τους πολύ μικρούς στόχους. Δείξαμε ακόμα και τη μεταλλική ταινία εδώ στα χαρτονομίσματα. Μπορεί να εντοπίσει
νομίσματα τα οποία βρίσκονται σε περιοχές οι οποίες είναι μολυσμένες με πάρα πολλά σκουπίδια, είναι παλιές τοποθεσίες γεμάτες σύρματα και καρφιά. Αυτή την ικανότητα δεν θα τη βρείτε με κανέναν άλλο ανιχνευτή μετάλλων. Και έχει πρακτική αξία το σημερινό πείραμα, γιατί δείχνει με τον καλύτερο τρόπο ότι μπορείτε να επισκεφτείτε αυτές τις τοποθεσίες, τις οποίες έχετε ερευνήσει με τους ανιχνευτές σας, τα υποδεέστερα μοντέλα τα οποία υπάρχουν στην αγορά, βρήκατε κάποιους στόχους και εκεί υπάρχουν ακόμα στόχοι οι οποίοι είναι κρυμμένοι. Είναι κρυμμένοι είτε γιατί είναι δίπλα ή κάτω από σκουπίδια, είναι κρυμμένοι είτε γιατί το έδαφος έχει πολύ σιδερομετάλλευμα και τα αντικείμενα αυτά δεν έχουν πολύ μεγάλη επιφάνεια ή στέκονται όρθια. Σε αυτές τις περιπτώσεις, σε μέρη στα οποία είχατε αποτελέσματα, μπορείτε να πάρετε το δίσκο HF2, να τα επισκεφτείτε πάλι εκ νέου και να βρείτε και αυτούς τους δύσκολους στόχους, τους οποίους αφήσατε πίσω. Η σειρά Q&A στο κανάλι μας έχει τη μοναδική λέξη κλειδί Stories by Κυρίτσης. Αν θα πατήσετε επάνω της, θα ξεδιπλωθούν όλα τα επεισόδια της σειράς, όλα τα πειράματα και οι δοκιμές, για να επιλέξετε και να δείτε αυτή την οποία έχει το μεγαλύτερο ενδιαφέρον για εσάς. Μπορείτε να κάνετε άμεσα εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπετε νέα πειράματα και δοκιμές από το εικονίδιο το οποίο βρίσκεται στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης σας. Ξέρω ότι το σημερινό βίντεο θα αφήσει και αυτό εποχή, θέλω να ακούσω τα σχόλιά σας. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά που μείνετε μαζί μας. Να είστε καλά φίλοι μου και καλές έρευνες με τον καλύτερο ανιχνευτή μετάλλων της αγοράς. Deus 2, μόνο στον Κυρίτσι.